άμεσα. Μάλιστα. Άντρη Δανίλ, σε ευχαριστούμε εδώ στο στούντιο. Αύριο παραλύουν τα σχολεία. Σε απεργιακές κινητοποιήσεις προχωρούν καθηγητές και δάσκαλοι. Είναι εδώ μαζί μας ο πρόεδρος της ΠΟΕΔ, ο κύριος Φίλιος Φυλαχτού. Κύριε Φυλαχτού, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, με την οποία θα μπορέσουμε να επεξηγήσουμε ακριβώς το σκοπό της απεργίας. Βεβαίως, τι είναι αυτό που σας αναγκάζει αύριο να προχωρήσετε σε απεργιακές κινητοποιήσεις? Οι εκπαιδευτικοί με τις απεργιακές κινητοποιήσεις στις οποίες προχωρούμε αύριο, που αποτελούν και το έσχατο μέτρο, αντιλαμβάνεστε, αν αναλογιστούμε και αυτά που επιβαρυνόμαστε με το πρώτο πακέτο, θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα προς ολόκληρη την κοινωνία και ιδιαίτερα στους εργαζομένους του ιδιωτικού τομέα, του δημόσιου τομέα, αλλά και τους αυτοεργοδοτούμενους, με προεξάρχοντο πολύ απλό και κατανοητό μήνυμα ότι δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καλά. Οι λύσεις που προτείνονται και που αποφασίζονται δεν είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και δεν πρόκειται να αντιμετωπιστεί το σοβαρότατο πρόβλημα της οικονομίας που ορθώνεται μπροστά μας. Είναι ετεροβαρείς και πολύ περισσότερο δεν πατάσουν φαινόμενα που ταλανίζουν και βασανίζουν την κοινωνία και την οικονομία. Δηλαδή, σε ποια μέτρα ακριβώς διαφωνείτε, για να εξηγήσουμε και στον κόσμο? Κοιτάξτε, φαίνεται. Στη μείωση ότι του κλιμάκου για τους νεοεισερχόμενους. Και σε αυτά διαφωνούμε. Πού άλλο? Φαίνεται ότι προφυλάσσεται ο πλούτος, προφυλάσσεται οι έχοντες και κατέχοντες. Δεν έχουν. Νομίζω να μην αναφερθούμε σε δικά μας επιχειρήματα, να πάμε στην έκθεση της Γενικής Ελεγκτρίας, κύριε Κυριάκο, όπου πολύ πρόσφατα έχει επαναλάβει 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ ανείσπρακτη φόρη, 240 εκατομμύρια οφειλές στο φόρο προστιθέμενης αξίας, στο ΦΠΑ. Καταλαβαίνετε, ένα φόρο τον οποίο εγώ, εσείς και ο κάθε ένας μας τον πληρώνει, κάποιοι βρίσκουν τον τρόπο και τον καταχρώνται. Εμείς γι' αυτά θα φωνάξουμε αύριο. Θέλουμε η κοινωνία να αφυπνιστεί, γιατί πραγματικά με τις νοοτροπίες και τις ιδέες που έχουν κάποιοι πολύ έντεχνα και συγκαλυμμένα εμφυτέψει σε αυτήν την κοινή γνώμη, πολύ φοβάμαι ότι τα χειρότερα έπονται. Ακριβώς, γιατί έπονται τα χειρότερα. Κάποιος θα διερωτάται γιατί πρώτοι σέρνουν το χορό οι καθηγητές και οι δάσκαλοι και ενώ τον χορό των κινητοποιήσεων, γιατί εσείς πρώτοι κάνετε αυτό το βήμα μπροστά στον κίνδυνο κατάρρευσης της οικονομίας. Εντάξει, απέχουμε πολύ, αλλά μπορεί να ζήσουμε κάποιες καταστάσεις όπως αυτές που ζει η Ελλάδα. Με μειώσεις 50% των μισθών. Εδώ μιλάμε για ένα μέτρο 10% μείωση των κλιμάκων των νεοεισερχομένων. Από αυτό που σας ενοχλεί ιδιαίτερα? Όχι, δεν είναι μόνο αυτό που μας ενοχλεί. Ξέρουμε ότι και εμείς έχουμε προσφέρει αρκετά μέχρι τώρα και εμάς οι μειώσεις των μισθών μας είναι στο 10%, αλλά ας μην επικεντρωθούμε στις μειώσεις. Θέλουμε τις λύσεις, όπως αναφέρατε, συλλογικές, υπεύθυνες λύσεις, οι οποίες θα μπορέσουν να βρούμε μια διέξοδο στο πρόβλημα. Και φαίνεται ξεκάθαρα ότι με αυτά που έχουν αποφασιστεί σήμερα, ίσως φτάσουμε σε αυτή την τραγική κατάσταση της Ελλάδας, η οποία έφτασε εκεί που έφτασε λόγω της ανοχής της διαφθοράς, της ανοχής των κάποιων να φοροκλέβουν, θα τολμήσω να πω αυτόν τον όρο, να φοροκλέβουν, να φοροαποφεύγουν, τα δηλωμένα εισοδήματα να είναι ελάχιστα. Μπορούμε να το δούμε αυτό από πίνακες και πάλι, όπου ο ατομικός φόρος εισοδήματος στον τόπο μας είναι στο 60% των άλλων ευρωπαϊκών κρατών. Και φαίνεται εδώ επιλεκτικά έτσι κάποτε να αναφερόμαστε σε παραδείγματα της Ευρώπης για να πείσουμε για κάποια ζητήματα και κάποτε να τα ξεχνάμε. Να πούμε για παράδειγμα στο θέμα αυτό με τους φόρους. Τι φορολογίες πληρώνουν ως ατομικό φόρο εισοδήματος? Εδώ εμάς όλοι φοροαποφεύγουν, φοροδιαφεύγουν, φοροκλέβουν. Μάλιστα. Ο μισθός ο δικός σας με τον μισθό των συναδέλφων σας στην Ελλάδα και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, πόση διαφορά έχει? Σας ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία, γιατί ακριβώς τον τελευταίο καιρό, κύριε Κυριάκο, έχουμε μια τεράστια παραπληροφόρηση. Έχω εδώ και θα σας το αφήσω να το μελετήσετε. Πέστε μας εσείς τα βασικά. Ναι. Βεβαίως, είναι τα στοιχεία της Eurostat. Πρώτα όσον αφορά τους μισθούς. Και εγώ λέω, σε ποιες χώρες θέλουμε να μοιάσουμε? Στην Ολλανδία, τη Φινλανδία, τη Σουηδία, τη Δανία, την Αγγλία, τη Γερμανία, που η παιδεία είναι σε ψηλά επίπεδα και οι μισθοί είναι πολύ πιο ψηλοί από τους μισθούς που παίρνουμε εμείς? Ή θέλουμε να πάμε στους μισθούς της Βουλγαρίας, της Ρουμανίας, των άλλων ανατολικών χωρών και της Τουρκίας, που είναι χαμηλότεροι? Εμείς γι' αυτό φωνάζουμε αύριο. Θέλουμε επίπεδα παιδείας να διατηρηθούν εκεί που είναι, σε αυτές τις χώρες που ανάφερα προηγουμένως, Βουλγαρία, Ρουμανία και άλλες του Ανατολικού μπλοκ, που σήμερα θεωρούνται και ευρωπαϊκές. Έχουν δημιουργηθεί τέτοια αντικίνητρα που δεν βρίσκουν εκπαιδευτικούς να επανδρώσουν τα σχολεία. Γιατί μην ξεχνάτε, εδώ στην Κύπρο είχαμε διασφαλίσει μια ποιότητα εκπαιδευτικών μέσα από το πολύ ανταγωνιστικό σύστημα και την επιθυμία πολλών να ενταχθούν στην εκπαίδευση, με αποτέλεσμα να μπορούμε να έχουμε μια διασφάλιση ενός επίπεδου. Ναι, είστε όμως από τους εργαζόμενους με τα πολλά υπέρ. Όχι, 15 μέρες στο Πάσχα, 15 μέρες τα Χριστούγεννα, 3 μήνες το καλοκαίρι, μέχρι 1 η ώρα είστε στο σπίτι σας.
Αύριο θα είστε από τις 11 και εμείς θα ψάχνουμε τρόπους να πάρουμε τα παιδιά μας να τα φυλάξουμε. Είναι ο δεύτερος μύθος, κύριε Κυριάκου. Γιατί είναι μύθος? Που κατάφεραν να σε φυτέψουν εδώ ακριβώς υπάρχει. Όχι, είναι πραγματικότητες, είναι γεγονότα. Δηλαδή, συζητώντας αυτό το Σαββατοκύριακο με γνωστούς που δεν έχουν τι να κάνουν τα παιδιά τους αύριο, που δεν έχουν τον παππού και τη γιαγιά κοντά, γιατί έτυχε να είναι σε άλλη πόλη. Πώς θα κινηθούν, δηλαδή, εσείς μία ώρα θα είστε στο σπίτι σας από τις 11 αύριο, εμείς θα ταλαιπωρηθούμε. Θα είμαστε στις κινητοποιήσεις. Κύριε Κυριάκου, εσείς, αν μπούμε τι μισθό παίρνετε, αν μου πείτε ότι παίρνετε πάνω από 1.000 ευρώ, εγώ σας βλέπω 2 ώρες εδώ στο στούντιο και για ένα δελτίο ίσως 3 ώρες εργάζεστε. Έχουμε και ολόκληρη προετοιμασία. Α, έχετε και ολόκληρη προετοιμασία. Ακριβώς. Το Μην το παίρνετε αλλού. Μην το παίρνετε αλλού. Απαντήστε στην ουσία. Το Διεθνές Γραφείο Εργασίας. Υπάρχει το International Standard Classification of Occupations, δηλαδή μια ταξινόμηση που γίνεται στα επαγγέλματα και σε αυτήν την ταξινόμηση στην πρώτη κατηγορία βρίσκονται οι νομοθέτες, ίσως οι ελεγκτές εναέριας κυκλοφορίας και ακριβώς στη δεύτερη κατηγορία οι εκπαιδευτικοί. Γιατί το επάγγελμα μας είναι πολυδιάστατο, πολύπλευρο, έχει πολλές πτυχές, τις οποίες δυστυχώς με αυτή την παραπληροφόρηση της απλοϊκής προσεγγίσης... Μιλάμε για μικρές θυσίες αυτή τη στιγμή από όλους για να σώσουμε την κυπριακή οικονομία και να μην φτάσουμε σε περικοπές 40% και 50% μισθών. Εμείς λέμε και για μεγάλες θυσίες. Φτάνει να τις κάνουν και άλλοι αυτές τις μεγάλες θυσίες. Μάλιστα, υπάρχει δέσμευση από όλες τις πλευρές ότι θα γίνουν από όλες τις πλευρές. Θα τη δούμε αυτή τη δέσμευση, κύριε Κυριάκου, γιατί τα μέτρα που προτείνονται μέχρι σήμερα νομίζω ξεκάθαρα τους εργαζόμενους πλήττουν και εμείς αύριο θα φωνάξουμε όχι μόνο. Εμείς δεν φωνάζουμε αύριο για τους μισθούς. Η κρισιμότητα των στιγμών είναι τεράστια, δηλαδή υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Πρέπει όλοι να το αντιληφθούμε. Και στην Ελλάδα πριν 10 μήνες όλοι φώναζαν να μειώσουν τους μισθούς στους δημόσιους υπαλλήλους. Αυτό έγινε, το είπατε και εσείς. 50, αυτή τη στιγμή είναι όλοι στο δρόμο. Δημόσιοι και ιδιωτικοί υπάλληλοι. Άρα για να μην φτάσουμε εκεί, κύριε Φιλαυτού, πρέπει όλοι να κάνουμε θυσίες. Και πρέπει αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις και που δυστυχώς, κύριε Κυριάκου, μας οδήγησαν σήμερα διαχρονικά σε αυτή την κατάσταση, πρέπει να κάτσουν να βρουν τις λύσεις, να εγκύψουν στο πρόβλημα, γιατί εγώ πολύ φοβάμαι, εφόσον μας έφεραν εδώ, τους εμπιστευόμαστε ότι θα επιλύσουν το πρόβλημα. Τι θα κάνουν αύριο οι γονείς τα παιδιά τους μετά τις 11? Κοιτάξτε, σε καμιά περίπτωση δεν θέλαμε να ταλαιπωρήσουμε τους γονείς. Τους ταλαιπωρείτε όμως. Μπορούσατε να κάνετε τα απεργιακά μέτρα 9 με 11, έτσι ώστε τα παιδιά να μείνουν στο σχολείο και να συνεχίσουν μετά τα μαθήματά τους. Ο στόχος ήταν και κινητοποιήσεις. Πρέπει κάποιοι να φωνάξουν σε αυτόν τον τόπο. Οι εκπαιδευτικοί ήταν πάντα πρωτοστάτες σε όλους τους αγώνες του κράτους και για τους αγώνες για την ελευθερία έμπαιναν πάντα μπροστά. Η κοινή γνώμη, έχετε συζητήσει με κόσμο? Βεβαίως. Θεωρεί ότι έχετε άδικο σε αυτές τις κινητοποιήσεις? Παίρνουμε καθημερινά επιστολές και στην ΠΟΕΔ πάνω. Και είναι υπέρ σας? Όχι, φυσικά δεν είναι υπέρ μας, γιατί εκεί την οδηγήσαμε την κοινή γνώμη και στην Ελλάδα παρόμοια. Δεν μπορεί όλος ο κόσμος να έχει λαθασμένη εικόνα. Όχι, κύριε Κυριακού. Δυστυχώς έγινε μια ενορχιστρωμένη, πολύ καλά έτσι προσεγμένη και συγκαλυμμένη επίθεση κατά των δημοσίων υπαλλήλων και ιδιαίτερα των εκπαιδευτικών. Και εμείς λέμε προσοχή στην παιδεία, είναι ο μόνος τομέας που θα επενδύσουμε και η κοινή γνώμη, θα τολμήσω να το πω, άγεται και φέρεται ανάλογα με το τι της δείχνουμε και πιστεύω σε τούτες τις ώρες την έχουμε καθοδηγήσει να είναι εναντίον των ίδιων των παιδιών της. Εμείς για τα παιδιά μας και τα δικά μας και τα δικά σας θα αγωνιστούμε. Δεν διαφωνούμε επί της ουσίας, διαφωνούμε ως προς τη λήψη αυτή τη χρονική στιγμή των μέτρων και την ταλαιπωρία των γονέων. Είναι μια μικρή ταλαιπωρία. Δεν θεωρούμε ότι είναι τόσο ακραία τα μέτρα και οι θυσίες που σας ζητούν να κάνετε. Όχι, αυτό είναι λαθασμένο, κύριε Κυριάκου, ότι είναι τόσο ακραία. Το θέμα είναι ότι είναι προς τη λαθασμένη κατεύθυνση και πρέπει κάποιοι να μπουν μπροστά. Βλέπουμε τι συμβαίνει και με όλους τους άλλους. Μια σιωπηρή αποδοχή αυτής της κατάστασης και εμείς οφείλουμε να φωνάξουμε. Θα έχουν και συνέχεια αυτά τα μέτρα? Θα αξιολογήσουμε συνέχεια την όλη κατάσταση. Δεν είναι στόχος μας παρά τη γενική καταγραφή που υπάρχει. Τους γονείς, γιατί και εμείς γονείς είμαστε, έχουμε και εμείς παιδιά στα σχολεία. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Είμαστε σε επαφή και με τη Συνομοσπονδία Γονέων. Τους εξηγούμε. Σήμερα, μάλιστα, η τοποθέτηση που είχαν κάνει αναγνωρίζουν το δικαίωμα της απεργίας, ενώ κάποιοι άλλοι μας έχουν πει ότι άδικα είναι αδικαιολόγητες οι κινητοποιήσεις των εκπαιδευτικών. Κοίτα λένε αυτά, αυτοί που μας έφεραν εδώ και κυβέρνηση και Βουλή και βγήκαν να μας απαγορεύσουν στην ουσία ένα δικαίωμα που έχει ο κάθε εργαζόμενος. Έντονα επικριτικός είναι και ο Γενικός Διευθυντής της ΟΕΒ και του ΚΕΒΕ. Ουσιαστικά έχουν εκδώσει ανακοινώσεις με αυστηρή γλώσσα. Κύριε Κυριάκου, να σας πω, εγώ νομίζω μια μέρα να με καλέσετε εδώ, να φέρω εγώ προνομιούχος, δημόσιος υπάλληλος και εκπαιδευτικός, να φέρω εδώ τις καταστάσεις λογαριασμού μου, του πληρωμών μου, να φέρω τα περιουσιακά μου στοιχεία και να έρθουν και όλοι αυτοί που φωνάζουν. Και εμείς είπαμε το πολύ απλό εδώ και πολύ καιρό. Αν σήμερα ο πλούτος σε αυτόν τον τόπο είναι 1.000 ευρώ και οι δάσκαλοι από αυτά τα 1.000 ευρώ παίρνουν τα 100, τότε μας αναλογεί το 10% και ευχαρίστως να το δώσουμε. Αυτό όμως πρέπει να γίνει με όλες τις ομάδες εργαζομένων, με όλους, και τότε θα μιλούμε για δίκαιη
κατανομή των βαρών και δίκαιο καταμερισμό του εθνικού πλούτου. Δηλαδή, σε καμία περίπτωση δεν κάνετε δεύτερες σκέψεις να αλλάξετε την αυριανή σας απόφαση. Πάτε κανονικά για την απεργία. Αυτή η απόφαση έχει αλλάξει κάτι? Μάλιστα, αναμένουμε να δούμε και αν θα προχωρήσουν αυτά τα μέτρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εσείς, κυρίες και κύριοι. Βρέστε τρόπο να προσέχει κάποιος τα παιδιά σας μετά τις 11. Τώρα, αν δεν υπάρχει τρόπος, πρέπει να σκεφτείτε κάτι. Λοιπόν, πάμε στον Νικόλα τον Μαρκαντώνη. Έχουμε νεότερα για την πορεία του